Πίσω από όλα αυτά βρίσκεται το Τσάρο. Φαίνεται πως το φως της Θεός και θα μας βοηθήσει. Οι Ρώσοι είναι σαν και ρωτά. Ορθόδοξοι δεν μας αφήσουν έτσι. Από το στόμα σου και σπιθούνται αυτοί. Αλλά για τις πιστόλες που ανάφερες πριν, πράγματι αυτό μου άρεσε και εμένα. Δεν μένεις που πας χειροφρένει. Δεν έχω καλό σκοπό τα ζαγάρια. Κάτι πήρε τα αυτή μου. Ο καπετάνιος είναι, δόξα σοι ο Θεός. Καλώς σας τα μόνο, αδέρφια. Καλώς τον άνοιξες και ανησυχήσαμε. Τι νέα μας φέρνεις? Αντάμωση δουλειά. Να πάρω μια ανανάσα πρώτα και θα σας τα πω όλα σιγά σιγά. Να, πιες μια δουλειά, να σβήσει η δίψα σου. Ο λαγός δεν είναι τόσο από να πάρε. Μην ρίχνετε τους φλακούς. Βαστάτε τα πόδια σας για τους Τούρκους. Αν και από ό,τι βλέπω, δεν θα πάει κανένα χαμένο αν χρειαστεί. Λοιπόν, τι νέα? Αδέρφια μου, τα νέα μου είναι και καλά και άσχημα. Άσε πρώτα με τα καλά, καπετάνιο. Αντάμωσα αυτόν τον αρχιμαδρίτη, τον Παπαφλέσσα, στο σπίτι του Γεωργιώκα, του Κοτσαβάση. Ήταν και άλλοι καπεταναίοι από τα γύρω βιλαέδια. Μαζί του είχε και ένα ξενομερί. Είπαν πως η σκούφια του βαστάει απ' έξω. Πρέπει να πάτε σάκι, τις σκόνες της ραγιάτες. Θα τον ακούγατε αυτό το παπά μωρέ, τη λόγια που έκανε το στόμα του. Με τι πάθος μιλούσε. Σε μια στιγμή δεν κρατήθηκα και μου πήγε ένα δάκι. Τότε με ζήγωσε, μου σκούψε το δάκρυ, με χτύπησε στον ώμο και μου είπε: «Δεν φέρει τα δάκρυά μας η πατρίδα, καπετάνιο μου. Αυτά είναι γυναικόδουλειες. Από εμάς ζητάει το αίμα μας». Σόπα και δάκρυσα και εγώ καπετάνιο. Όπως- Έκανε τέτοιο πράγμα. Ανατρίχεσαι, καπετάνιο. Όπως σας τα λέω, μας είπε λοιπόν ότι η αλλαγή έγινε στη Μολδοκαρδία και πως τώρα, στις μέρες, είναι έτοιμος ο Μοριάς. Όσοι από εμάς βαστούν όπλα και είναι ποτά, πρέπει να πάρουν το κατήφορο. Θα πρέπει να πάμε και εμείς να σφίξουμε τα άρματά μας με τη Γιάτορα και να τραβήξουμε για την Καλαμάτα, να σώσουμε την πόλη και να κάνουμε τους άπιστους να παραδοθούν. Δόξα σοι ο Θεός. Πάει καιρός που θέλω να φύγω από εδώ. Μ' αρέσει κάτω του το email. Μα βρες ψυχή μου εδώ πάνω. Με το καλό να φύγουμε. Για αυτό θα είναι για πόλεμο, κανόμως και τυπόδιο. Μα κάτι ανέφερες και για άσχημα χαβέρια, καπετάνιο. Ναι, Τι είναι, καπετάνιο, πες το μας και εμάς, να μην σε τρώει. ήρθαν Τούρκοι, κάποιος, γύρισαν τα σάλωνα, τους είδαν σε μόνο δόκι. Το ασκέτη που βάσει, 5.000 πεζοί, τα ρότσο, καβαλαρέοι. Έχουν φυρμάνια από το πασά της Λάρισας να καθαρίσουν τον τόπο από τη λεφτουριά. Και ένα χαμπάρι ότι κάτι ετοιμάζουμε και λαβαίνουν τα μέτρα τους. Θα έχουν και εμάς τα σχέδιά τους, ίσως. Πρέπει να φύγουμε, τώρα και όλα. Θα έχουν φτάσει στο χωριό. Εγώ καθυστέρησα λίγο, το μαντήρι του Χριστάκη. Να αρχίσουμε το μάθημα. Ό,τι μας χρειάζεται για τον πόλεμο. Τα άλλα ας πριν εδώ. Το πούμε τώρα, mitte την ώρα, καπετάνιο. Μα, σαν αυτό το ποδοπολιτό, κάποιος έρχεται. Πιστόλος. Ποιος τώρα, καπετάνιο, καπετάνιο. Ποιος είναι, μωρέ? Κωνσταντίνος Πιτροβάνου, καπετάνιο, μην βαρέσετε. Τι θέλεις εδώ πέρα μονάχος, μωρέ? Τις λαγαδιές τράνεψα, αυτό μέσα στο ξέρω στο σπίτι μου. Όσο για το πώς σας βρήκα, άκουσα τον πατέρα μου να λέει πολλές φορές για το λιμέρι σας. Και είναι καιρός που σας παρακολουθώ από μακριά, μα δεν είχα θάρρος να σας σηκώσω. Και τώρα που το βρήκες στο θάρρος, μωρέ? Ήρθα να σας προφτάσω, διδυνεύει καπετάνιο. Η στουρφίδα στο χωριό. Είναι πολύ, σας ψάχνουν. Τότε για σας δεν βρίζει κανείς. Μα τα μάτια του δεν μπορούν να τα χαλάσουν. Η ψυχή του κυρανέστη δεν άντεξε και όταν του φοβήθηκε και το μηνιά του δεν μαρτύρησε. Νομίζω το σκέρεκαμε προς εδώ. Αλλά λέει θα φτάσουμε που να είναι πρέπει να φύγετε. Με το καλό να... Πάμε, καπετάνιο, μην χάσουμε ούτε λεπτό. Εσύ τι θα απογίνεις, είσαι χαϊβάνι ακόμα. Οι Τούρκοι θα σε πιάσουν. Καπετάνιο, πάρε μου μαζί σου, δεν αντέχω άλλο νεριά. Στο χωριό βασικά θα πρέπει να τα σας ταΐζω, θα ποτίζω, τα λογά, θα σας γεμίζω απλώς στη μάχη. Θα πελάγω τις νύχτες όταν θα σας απομονωμένοι από το πόλεμο. Παναγιά μου, έφτασα κιόλας, δεν προλαβαίνω, καπετάνιο. Κουράγιο, παλικάρια μου. Βαστάτε τα άρματα και κρατήστε τις θέσεις σας. Λεπέδι μου. Πάρε τα βόλια μου και το παρούχι και άρχισε να γεμίσει τα όπλα. Αμέσως, καπετάνιο. Καπετάνιο, καπετάνιο. Είναι ωραία, ποιος με παίρνει? Ο Σκαντέρ Μπεϊσίμα, αποσταλμένος του ποσό της Λάρισσας. Θέλω να πούμε δύο κουβέντες, ωραία. Σαρμάτω τους είχε γυναικόβρατα, ο Πάνος δεν πάει σε ποτέ, κόβιασε. Καλά είσαι εδώ, ρε καπετάνιο. Μα αν έρθεις μαζί μας θα είσαι ακόμα καλύτερα. Ο πασάς της Λάρισσας σας καλεί όλους σας να παραδώσετε τα άρματα και να δηλώσετε υποταγή. Και εμείς θα γλιτώσουμε τον κόπο και εσείς θα πάτε σπίτι σας. Τι λες? Ακού εδώ, Μπέι, εμείς από την ώρα που βγήκαμε φιλεύθεροι στα βουνά, την απόφασή μας την πήραμε. Δώσαμε όρκο στην Παναγιά, να ζήσουμε ελεύθεροι και να πεθάνουμε. Δεν φοβόμαστε το λοιπόν, ούτε εσένα, ούτε το θάνατο. Εμείς όπλα δεν πρόκειται να σου παραδώσουμε. Κάνε τη δουλειά σου και ό,τι θέλουμε του Θεού θα γίνει.
Αυτή είναι η τελευταία σου κουβέντα λοιπόν. Αυτή παλιόσκυλο, ποια μας αρέσει. Η ζωή μας χωρίς τεχνελιά πράγματι τίποτα δεν είναι. Γι' αυτό δεν συλλογιόμαστε τόσο. Δεν σου καταλαβαίνεις αυτούς τους διάβληδες, μάτων αλλά τη ζωή σου δεν την έχετε για τίποτα. Κοπιάστε και θα νιώσετε τα κόλλια μας. Καλά λοιπόν, τότε δεν μου πίνετε άλλο δρόμο. Ας χαλάσω ρε διάβληδες. Άστε τα σκιά, παράτα τέτοια! Δυο μισό όμως πάλι γρήγορα. Είναι πολύ καπετάνιο. Να κρατήσουμε και πολύ. Πάνω δεν παραδίνεται. Αχ, πέθαμε καπετάνιο. Τι είναι κύκλο. Φωναστήσω. Δεν πονάω πια παλικάρι. Μα έλα σίμωσε. Εσένα μπορεί να μην σε πειράσουν. Σε λανοπέδι ακόμα. Να, πάρω του το σταυρό. Για μας σε βγάλει ο δρόμος. Κατά το μοναστήρι Παναγιάς. Ψάξε και βρες την αδερφή μου. Είναι καλόπια. Δώσ' του σταυρό και πες χαιρετίσματα. Τι είναι Κίτσο. Το κομμούνιο σε ολόκληρο. Κρυώνω. Κάνε κουράγιο παλικάρι. Όχι τα παλιότερα. Με κάλασαν και εμένα καπετάνιο. Κάνε κουράγιο παλικάρι μου. Εγώ είμαι χαμένος. Αν μου πάρει κάτω μου, πιάνω τον πόνο μου. Βοήθα τον καπετάνιο. Παναγιά μου, δεν μ' αξίωσε να δω τον τόπο ελεύθερο. Κάνει τουλάχιστον να είναι γοργός σατανάς. Και τέτοιοι, σούρκομαι!